Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, και σε αυτό το βίντεο και στο επόμενο βίντεο θα δούμε δύο διαφορετικές κατηγορίες προϊόντων. Έχουν κοινή ονομασία, HiQ, και η μία κατηγορία είναι η σειρά υγρών αναπλήρωσης HiQ, που μπορούμε να τη βρούμε σε μπουκαλάκια των 120 ml αλλά και σε μπουκαλάκια των 30 ml. Και η δεύτερη κατηγορία που θα τη δούμε στο επόμενο μας βίντεο είναι η σειρά των Pods, HiQ Pods. Εδώ έχουμε το HiQ Mini, το HiQ και το HiQ Pro. Λοιπόν, είναι μια ονομασία η οποία έχει δημιουργηθεί αποκλειστικά για την εταιρεία Smoky. Η ίδια η εταιρεία έχει συνεργαστεί για την μεν σειρά υγρών με παρασκευαστές και με την δε σειρά Pods με κατασκευαστές από την Αγγλία, ούτως ώστε να φέρουν το επιθυμητό αποτέλεσμα που ήθελε η εταιρεία Smoky αποκλειστικά για την ίδια. Εντάξει. Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα ξεκινήσουμε να βλέπουμε, όπως σας είπα, τη σειρά υγρών αναπλήρωσης HiQ. Μια σειρά η οποία αποτελείται από 8 διαφορετικά προφίλ, 120 ml και 30 ml, και εν τω μεταξύ έχει κάτι ιδιαίτερο ανοίγοντας το καπάκι. Θα πάμε λίγο στο κοντινό εντάχει να σας το δείξω. Εγώ το έχω δει και σε μία ακόμα εταιρεία. Έτσι, μπορεί να το έχουν κάνει και άλλες εταιρείες, δεν ξέρω. Εγώ το έχω δει σε μία ακόμα εταιρεία να το έχει κάνει αυτό. Πάμε λοιπόν εντάχει λίγο στο κοντινό και να επιστρέψουμε εδώ να σας πω και για τα 8 προφίλ. Το καπάκι καταρχάς είναι childproof, έτσι όπως όλα τα καπάκια στα υγρά αναπλήρωσης. Πιέζουμε ελαφρώς προς τα κάτω και ξεβιδώνουμε, γυρνάμε. Λοιπόν, και εδώ τώρα βλέπετε σε αυτήν εδώ πέρα την πλευρά που έχει έτσι αυτά τα δοντάκια, από εδώ ανοίγουμε και φτιάχνουμε το υγρό μας. Οκ, σφραγίζουμε, κουμπώνουμε και είναι full στεγανό, full. Δεν πάνε να το έχετε ανάποδα, δεν πάνε να το έχετε, ό,τι και να το κάνετε, δεν παίζει να βγει από εκεί τίποτα. Να ξεκινήσω αρχικά με το ένα και μοναδικό καπνικό της σειράς, το Admiral's Tobacco, και να περάσω μετά στα φρουτένια. Να τα δούμε έτσι όλα μαζί με τη σειρά. Εδώ έχουμε ως προφίλ ένα γλυκό καπνικό. Η καπνική του γεύση τώρα είναι καταρχάς ευδιάκριτη, εννοείται καθ' όλη τη διάρκεια της τζούρας. Έχει και βάθος και δίνει και κάτι το spicy. Και στην επίγευση πια σου αφήνει και αυτή την ελαφριά γλυκύτητα. Η γλυκάδα του δεν είναι έντονη, είναι τόσο όσο χρειάζεται, ούτως ώστε να κάνει πολύ πιο εύκολο αυτό το υγρό να είναι ολοήμερο. Αν δεν είχε αυτή τη γλυκύτητα θα ήταν, θεωρώ, αρκετά βαρύ. Θα βάραινε αρκετά το αποτέλεσμά του γευστικά και δεν νομίζω να ήταν για όλη την ημέρα. Έτσι, αυτή η γλυκύτητα που έχουν προσθέσει μέσα στο προφίλ το κάνει πολύ πιο ανάλαφρο, σπάει έτσι λίγο αυτό το spicy και το ψιλοβαρύ στοιχείο που έχει ο καπνός και το κάνουν ανετότατα για όλη την ημέρα. Αν σας αρέσουν τα γλυκά καπνικά, ο καπνός να έχει τη γλυκύτητά του κτλ, πάρτε το να το δοκιμάσετε. Εν τω μεταξύ είναι και πάρα πολύ φιλικό προς τις αντιστάσεις, έτσι, για καπνικό προφίλ. Πάμε τώρα στα φρουτένια με το Grape Apple Fizz. Εδώ έχουμε σταφύλι, μήλο και γενικότερα σαν προφίλ την αίσθηση του αναψυκτικού. Εδώ, παιδιά, καταρχάς είναι ένα προφίλ το οποίο δεν είναι γλυκό. Εντάξει, γευστικά βγαίνει λίγο flat. Βέβαια, αυτός αρέσει σε πολλούς, έτσι. Εγώ θα το ήθελα να ήταν έστω και ελάχιστα γλυκό. Δίνει και το σταφύλι, δίνει και το μήλο, δεν είναι κουραστικό σαν γεύση, αλλά αν ήταν λίγο πιο γλυκό θα ήταν πολύ πιο απολαυστικό για το δικό μου γούστο τουλάχιστον. Όπως είπα και πριν, υπάρχουν αρκετοί που τους αρέσει έτσι αυτή η ψιλοφλάτη γεύση, να μην είναι καθόλου γλυκό. Και ως προς την αίσθηση του αναψυκτικού, εμένα μου έδωσε κάτι το αφρόδες σε πνευμονικό άτμισμα. Εντάξει, σε MTL πήρα μόνο το παγωτικό. Το παγωτικό το οποίο είτε έτσι είτε αλλιώς είναι έντονο. Εντάξει, έχουμε έντονη την παρουσία του παγωτικού. Απλώς σε πνευμονικό άτμισμα, αυτό το αφρόδες στοιχείο που προσπαθεί να σου δώσει την αίσθηση του αναψυκτικού, την πήρα περισσότερο σε πνευμονικό άτμισμα.
Λοιπόν, το επόμενο είναι το mango sorbet. Εδώ είναι ένα από τα αγαπημένα μου προφίλ της σειράς, θα τα πούμε και στο τέλος αυτά. Mango sorbet, ένα απολαυστικότατο μάγκο, παιδιά. Τη δίνει πάρα πολύ ωραία αυτή τη γεύση. Λοιπόν, εδώ καταρχάς έχουμε και εδώ έντονη την παρουσία του παγωτικού. Είναι γλυκό τόσο όσο ούτως ώστε να κάνει το μάγκο σαν φρούτο ρεαλιστικό και στην επίγευση αφήνει ψιλοδιακριτικά την αίσθηση του σορμπέ. Εντάξει. Σε αεράτο, σε πνευμονικό άτμισμα, το παγωτικό έχει ένταση. Έχει ένταση. Σε MTL τώρα, σε κάποια συσκευή για τσιγαρίσιο άτμισμα, αυτή η ένταση του πάγου βοηθάει πάρα πολύ στο να έχουμε πολύ καλύτερο χτύπημα στο λαιμό. Έτσι. Και επίσης η γεύση του μάγκο παραμένει να είναι πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε επιλέξτε εσείς τι σας αρέσει. Καταρχάς να σας αρέσει η αίσθηση του παγωτικού. Okay. Και από εκεί και πέρα τι σας κάνει περισσότερο. Σας αρέσει πολύ περισσότερο σε τσιγαρίσιο να έχετε ναι με την αίσθηση του πάγου αλλά όχι τόσο έντονη αλλά να βοηθάει στο χτύπημα, ή αν σας αρέσει το παγωτικό να το παίρνετε ακόμα και σε μια συσκευή με αεράτη τζούρα, έτσι, για πνευμονικό. Είναι στην επιλογή σας. Εγώ να σας πω την αλήθεια, σε πνευμονικό θα το ήθελα να ήταν το παγωτικό του λίγο πιο χαμηλά. Βέβαια δεν βοηθάει και η εποχή, έτσι, δηλαδή το καλοκαίρι ας πούμε αυτό θα τα σπάει, ας πούμε. Okay. Θα το ήθελα να ήταν λίγο πιο χαμηλό το παγωτικό του. Σε MTL είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Εγώ προσωπικά, επειδή μου αρέσει το παγωτικό ούτως ή άλλως, το απολαμβάνω. Το δίνει το μάγκο πάρα πολύ ωραία και ρεαλιστικά κτλ. Το σορμπέ, την αίσθηση του σορμπέ, τη δίνει στην επίγευση λίγο διακριτικά. Να δούμε τώρα το άλλο σορμπέ, το lemon σορμπέ. Εδώ την αίσθηση του σορμπέ, παιδιά, τη δίνει πάρα πολύ ωραία. Τη δίνει πολύ καλύτερα από το μάγκο. Και εδώ το λεμόνι το δίνει πολύ ρεαλιστικά, πολύ ρεαλιστικά. Δεν είναι όξινο το λεμόνι. Το δίνει σχετικά γλυκό και με την οξύτητα του λεμονίου να είναι τόση όση ούτως ώστε να αντιλαμβάνεσαι ότι τρως λεμόνι. Έτσι, δεν είναι καθόλου κουραστικό, πολύ σμουθάτη η γεύση του λεμονιού και δίνει πάρα πολύ ωραία την αίσθηση του σορμπέ λεμονιού. Και εδώ έχουμε έντονη την αίσθηση του παγωτικού, εξαιρετικό προφίλ. Για το δικό μου γούστο, δηλαδή το λεμόνι δεν είναι από τις πρώτες μου επιλογές, okay. Αυτό παίζει πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Και σε αεράτο ατμοποιητή, και ας έχει και έντονο το παγωτικό του, δεν πειράζει καθόλου. Και σε MTL άτμισμα παίζει πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Αν σας αρέσουν οι γεύσεις του λεμονιού, είσαστε από αυτούς που ψάχνουν γεύση λεμονιού, πάρτε το να το δοκιμάσετε. Πάμε στο Strawberry Kiwi Bubblegum. Εδώ έχουμε φράουλα, ακτινίδιο και γενικότερα σαν προφίλ την αίσθηση της τσιχλόφουσκας. Έχουμε ωραίος συνδυασμός και της φράουλας και του ακτινιδίου. Έχουμε έντονη την παρουσία του παγωτικού. Το παγωτικό, βασικά έχουμε έντονη αίσθηση δροσιάς. Δεν θα το έλεγα έντονο παγωτικό. Έντονη αίσθηση δροσιάς. Και στην επίγευση αφήνει λίγο πιο χαμηλά την αίσθηση, τη γεύση της τσιχλόφουσκας. Αυτήν λοιπόν την ήπια γεύση της τσιχλόφουσκας την πήρα πολύ περισσότερο σε αεράτο άτμισμα, έτσι, σε πνευμονικό άτμισμα. Σε τσιγαρίσιο άτμισμα αυτή τη γεύση της τσιχλόφουσκας κάπου την έχανα, έτσι. Παρέμενε βέβαια και η φράουλα και το ακτινίδιο και αυτή η έντονη αίσθηση δροσιάς. Το μόνο που θα ήθελα, ωραίο προφίλ, ωραίο συνδυασμός, το αποδίδει όμορφα. Το μόνο που θα ήθελα θα ήταν έτσι, αυτή η γεύση της τσιχλόφουσκας να ήταν ελάχιστα πιο έντονη. Ελάχιστα. Όχι πολύ, γιατί μπορεί εύκολα να γίνει αρκετά κουραστικό και να φύγει από αυτή την κατάσταση του ολοήμερου ατμίσματος, έτσι. Ελάχιστα πιο έντονη, ελάχιστα, τίποτα άλλο. Watermelon Ice. Καρπουζάκι. Λοιπόν, είναι από τις πολύ ωραίες γεύσεις καρπουζιού που έχω, παιδιά, δοκιμάσει. Και επειδή το έχω πει και στο παρελθόν, η γεύση καρπουζιού που τουλάχιστον για το δικό μου γούστο να μ' αρέσει πάρα πολύ, το έχω βρει πάρα πολύ λίγες φορές. Λοιπόν, το αποδίδει πολύ ρεαλιστικά, είναι γλυκό τόσο όσο, ούτως ώστε να το κάνει και ρεαλιστικό, να του δώσει και το βάθος που πρέπει.
Έχουμε έντονη την παρουσία του παγωτικού, είναι έντονο το παγωτικό. Εδώ, ναι, θα το ήθελα λίγο το παγωτικό να ήταν λίγο πιο χαμηλά, αλλά απολαμβάνω, μου αρέσει τόσο πολύ τη γεύση του καρπουζιού που το παραβλέπω, ας πούμε, έτσι προσωπικά. Σε τσιγαρίσιο άτμισμα τώρα, το παγωτικό δίνει το καρπούζι και ρεαλιστικά και νόστιμα και σούπερ, και εδώ το παγωτικό, όπως και στο προηγούμενο που σας είπα, έχει την αίσθηση του πάγου, όχι τόσο έντονη φυσικά, αλλά βοηθάει στο να έχουμε παραπάνω χτύπημα στο λαιμό. Αν σας αρέσει το παγωτικό σε συνδυασμό με αυτή τη γεύση του καρπουζιού, αυτό και αν πρέπει να το δοκιμάσετε. Αλλά σε αεράτο άτμισμα έχει έντονη την αίσθηση του παγωτικού. Πρώτο τελευταίο προφίλ, cranberry, cherry και blueberry ice. Πολύ ωραίος συνδυασμός και έτσι όπως το δίνει πολύ ωραία. Εγώ με τα berries δεν είμαι και τόσο πολύ φίλος. Θα πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένες συνθήκες που να μου αρέσει ένα προφίλ. Okay. Εδώ έχουμε αίσθηση του παγωτικού, το cranberry το δίνει, το cherry το δίνει και το δίνει εξαιρετικά ωραία, δίνει όλη την νοστιμιά και την γλυκάδα μέσα στο προφίλ. Το blueberry, μάλλον το ψιλομπερδεύω λίγο με το cranberry, δεν ξέρω, έτσι. Ή μάλλον χάνεται πίσω από το κεράσι, δεν ξέρω. Σαν προφίλ γενικότερα μου άρεσε πάρα πολύ. Το cranberry, ενώ είναι flat σαν γεύση και αυτός είναι ο λόγος που δεν μου αρέσουν τα cranberries, είναι flat η γεύση του, έρχεται το κεράσι, παιδιά, και του δίνει μια ωραία, συνδυάζεται και ωραία και δίνει και στο προφίλ μια πολύ ωραία διακριτική γλυκύτητα, η γλυκάδα του δεν είναι έντονη και το κάνει πάρα πολύ ωραίο προφίλ, ειδικά στην επίγευση. Το κεράσι είναι πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Και αυτό που ξέχασα να πω είναι ότι παίζει, παιδιά, αυτό το προφίλ πολύ ωραία και σε πνευμονικό άτμισμα και σε τσιγαρίσιο άτμισμα. Και να κλείσω με το Raspberry Coconut Jam. Εδώ έχουμε το ντιζερτάκι της σειράς, την μαρμελάδα, μία μαρμελάδα από raspberry και καρύδα. Τιμιότατο dessert. Εδώ το raspberry μαζί με την καρύδα είναι στην ίδια ένταση, δεν χτυπάνε δυνατά, δεν κουράζουν καθόλου, full για όλη την ημέρα, την οποία καρύδα τη δίνει ελαφρώς κρεμώδες. Αυτό το κρεμώδες του στοιχείο περισσότερο το πήρα σε πνευμονικό άτμισμα. Okay. Δίνει, σαν προφίλ είναι ψιλογλυκό ξινό κάπως και κάνει έτσι πολύ ωραία αντίθεση γευστικά και τη μαρμελαδίτσα τη δίνει στην επίγευση. Πολύ τίμιο dessert. Πολύ τίμιο dessert. Μ' άρεσε και σε αεράτο ατομοποιητή και σε τσιγαρίσιο άτμισμα. Ποια προφίλ τώρα μου άρεσαν εμένα? Λοιπόν, mango sorbet, το lemon sorbet, watermelon ice, cranberry, cherry, blueberry ice και τέλος το ημικαπνικό, Admiral's Tobacco. Από θέμα καταλήπων, μία σειρά που είναι άκρος φιλική προς τις αντιστάσεις, στα πολύ μεγάλα του συν, γενικότερα μία σειρά που τις γεύσεις τις δίνει αρκετά ρεαλιστικά, από εκεί και πέρα έχει να κάνει με το προσωπικό γούστο του καθενός, okay. Και όσον αφορά μέρες ορίμανσης, το lemon sorbet, watermelon ice και mango sorbet μετά από μια μερούλα είναι ετοιμότατα. Το grape apple fizz και το Admiral's Tobacco ένα διημεράκι και είναι επίσης κομπλέ, και raspberry coconut jam, strawberry kiwi bubble gum και το cranberry cherry blueberry ένα τριημεράκι max, έτσι να βγάλουν αυτά τα στοιχεία και κυρίως τις πιο ήπιες γεύσεις να τις βγάλουν όσο περισσότερο γίνεται, εντάξει, και γευστικά να είναι πιο ολοκληρωμένο το προφίλ τους. Λοιπόν, αυτά, παιδιά, είναι μια σειρά που μπορούμε να τη βρούμε και σε μπουκαλάκια των 120 ml και σε μπουκαλάκια των 30 ml και σε αυτές τις περιπτώσεις, το έχω ξαναπεί στο παρελθόν, αν μας αρέσει ένα προφίλ, παίρνουμε το 30 ml, το δοκιμάζουμε και αν πραγματικά είναι στα γούστα μας και το απολαμβάνουμε, τότε πηγαίνουμε και προμηθευόμαστε και τα μπουκαλάκια των 120 ml.
Όποιος τα έχει δοκιμάσει, οτιδήποτε έχετε δοκιμάσει ή αν στην πορεία τα δοκιμάσετε, με ενδιαφέρει να δω και τη δική σας άποψη κάτω από τα σχόλια αυτού του βίντεο. Haikyuu η σειρά, και στο επόμενο μας βίντεο θα δούμε την σειρά Haikyuu Pods, όπως σας την έδειξα και στην αρχή, μία, πιστέψτε με, πολύ ενδιαφέρον σειρά από ποντάκια. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω, παιδιά, να βοήθησα. Οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε, να πείτε την άποψή σας, αφήστε μου το σχόλιο σας κάτω από το βίντεο και θα τα ξαναπούμε με την Haikyuu Pods σειρά. Γεια χαρά σε όλους και να περνάτε καλά. Bye.